Κυρίες και κύριοι, καλημέρα και καλώς ήρθατε στο αυτοκινητοδρόμιο Μεγάρο. Πριν προχωρήσω σε οτιδήποτε άλλο, θα ήθελα να σας πω για καλύτερη παραμονή εδώ, στο κτίριο που βλέπετε μπροστά σας, ο επάνω όροφος είναι διαμορφωμένος για σας με αναμετάδοση μέσα από το αγωνιστικό αυτοκίνητο, με καφέ και με αναψυκτικά, ώστε μπορείτε να περάσετε πολύ πιο όμορφα. Αν θέλετε λοιπόν, αφού απολαύσετε τα αυτοκίνητα εδώ από τα πιτ, μετακινηθείτε μέσα από τα κίτρινα κάγκελα για λόγους ασφαλείας και πηγαίνετε στο κτίριο στο βάθος. Η είσοδος είναι από την πίσω μεριά και ανεβαίνετε στον πρώτο όροφο που έχει οθόνες με κάμερα η οποία κάνει αναμετάδοση απευθείας μέσα από το αυτοκίνητο και μάλιστα κάποια στιγμή θα σας διαβάσω και σημειώσεις σαν να είναι ειδική διαδρομή. Τόσο με το Dieter Depping, το γερμανό πρωταθλητή, όσο και με το Johan Ganz που είναι αργότερα. Είναι λοιπόν μια μεγάλη γιορτή για το αυτοκίνητο σήμερα. Το αυτοκίνητο σαν χρήση εργαλείου για τις δουλειές μας, αλλά και το αυτοκίνητο σαν motorsport. Επίσης έχουν έρθει πολλά κλαμπ του Volkswagen, το ένα αφορά την EOS, το άλλο αφορά το Scirocco και το άλλο αφορά γενικά την Volkswagen. Έχουν έρθει πρώτα μέρη της Ελλάδος τα παιδιά και από εκεί και πέρα είναι μια προσπάθεια με μεγάλο πρωταγωνιστή το Scirocco. Το άλλο κτίριο που είναι η γραμματεία που δηλώνεται συμμετοχή, τα παιδιά της Volkswagen έχουν στήσει μια σειρά από R-Line, δηλαδή αυτή την ξεχωριστή σειρά που κατασκευάζει με ειδικές προδιαγραφές και πλέον μπορείτε να τα απολαύσετε. Όπως σας είπα, μπορείτε να μπείτε στο κτίριο μέσα, προηγουμένως δηλώσετε την συμμετοχή στη γραμματεία για να μπορέσετε να πληρωθείτε και να πάτε πόρτα, είτε με το αγωνιστικό είτε με το άλλο. Εγώ θα πάω, εφόσον έχω επαφή με το μικρόφωνο, μέσα στην πίστα για να σας μεταφέρω και λίγο ήχο ζωντανό από την εξάτμιση, γιατί άλλο να το ακούς στα 30 μέτρα και άλλο να το ακούς από το μικρόφωνο. Πάμε να παίξουμε λίγο. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλή διασκέδαση. Πιστεύω ο καιρός να μας βοηθήσει να πάνε τα πράγματα πιο καλά. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, ο Dieter Depping βγήκε από τη φουρκέτα δεξιά. Έχει μια ευθεία της τάξης των 200 μέτρων. Έχει μια ακτή αριστερή και στη συνέχεια έχει αυτή τη κλειστή δεξιά. Πάμε. Δυστυχώς, βγήκε στα πίτια.